Ο Σταμπασίδης εκτελεί πολύ γρήγορα για τον Παπαδόπουλο. Δεν υπάρχει offside. Επικίνδυνα ο Παπαδόπουλος. Κάνει το γύρισμα για τον Αναστόπουλο. Μεγάλη ευκαιρία. Και πάλι ο αρχηγός του Όφη κάνει τη σέντρα. Το σούτ από τον Τζουγκάνοβιτς. Τσιφούτης. Η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 για τον Όφη στο 47. Φάση διαρκείας από Νιόπλια και Τζουγκάνοβιτς. Παραλήπτης της μπάλας ο Τσιφούτης που ανοίγει το σκορ 2 λεπτά μετά την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Τσιφούτης βγάζει την παλιά για τον Παπαβασιλείου. Κάνει αυτό στο γύρισμα για τον Βέλιτς. Το σούτ 2-0. Πολύ όμορφη η ενέργεια από τον Νίκη Παπαβασιλείου. Το γύρισμα στον Βέλιτς που δεν αστόχησε από πλεονεκτική θέση. Πάντα Ξανθόπουλος που βγάζει την παλιά. Κεφαλιά από τον Σταμπασίδη. 2-1. 1,5 λεπτό μετά το 2-0 με την κεφαλιά αυτή ο Σταμπασίδης μειώνει σε 2-1. Πίτσο βγάζει για τον Αναστόπουλο. Δεν υπάρχει offside. Αναστόπουλος 2-2. Στο 67 μέσα σε 5 λεπτά ο Νίκος Αναστόπουλος ισοφαρίζει για τον Ιωνικό. Βέλιτς θα πέσει μέσα στην περιοχή. Φανερή παράβαση. Παίζεται δίφκνη ο Σίπκας. Πάντα ο Νιόπλιας.